Αυτούς που κάνουν ό,τι κάνω εγώ τώρα τους λένε οτακουστές. Και είναι μομφή αυτό, δικαίως. Από πού και ως πού θέλεις να ακούσεις πράγματα που ο άλλος δεν θέλει να τα ακούσεις? Δεν το θέλησα, ο καλός καιρός έφτεξε, που έγινε αιτία να ανοίξω το παράθυρο. Και η ανάγκη μου για λίγο καλό καιρό έφτεξε, που με έσπρωξε να κουμπίσω στο παράθυρο και να ακούσω αυτά που μια γυναίκα έλεγε σε κάποιον, έχοντας αφήσει και αυτή το δικό της παράθυρο ανοιχτό. Ίσως και από δική της ανάγκη για λίγο καλό καιρό. Θα φύγω, το πήρα απόφαση. Τι υπομονή να κάνω, για ποιο λόγο? Τάχα και γιατί θα αλλάξεις εσύ τώρα μετά από τόσα χρόνια? Γιατί θα αλλάξω κι εγώ? Πες μου για ποιο λόγο? Στο είπα από την αρχή, ζήγησέ το. Μη με βγάζεις από το δρόμο μου για να κάνεις πειράματα. Το ζήγησα, μου είχες πει. Ας ρωτήσουμε αν θες και έναν τρίτο. Μπορεί να ζήσει μια γυναίκα με έναν άντρα που διαρκώς ρωτάει γιατί? Σου λέω, Γιάννη, έχω ένα βάρος ασήκωτο, πνίγομαι. Και εσύ ρωτάς γιατί? Σου λέω, Γιάννη, δεν είναι ζωή αυτή, δεν είναι τρόπος αυτός που ζούμε. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Και εσύ μου λες, μα γιατί? Σου λέω, Γιάννη, πρόσεξε. Όπως δεν με ρώτησαν τα αισθήματά μου όταν άρχισαν, δεν θα με ρωτήσουν και όταν τελειώσουν, όταν σβήσουν. Καταλαβαίνω ότι κάτι τελειώνει. Και εσύ με ρωτάς, γιατί? Σε παρακάλεσα χιλιάδες φορές, σε οικέτεψα. Χτες ακόμα. Γιάννη, αν δεν μπορείς να πεις τίποτα άλλο, τουλάχιστον μη λες αυτό το ανυπόφορο γιατί. Με χτυπάει στα νεύρα. Με φέρνει σε απόγνωση. Προτιμώ να με βρίσεις, να μην μου δώσεις απάντηση, να ανοίξεις την πόρτα και να φύγεις. Αλλά όχι αυτό. Και τότε εσύ μου είπες, μα γιατί? Δεν ξέρω γιατί, αλλά είμαι με το μέρος της. Καλά που τα λες, μονολογώ. Καλά του τα λες και είδες τον εκεί. Τσιμουδιά δεν βγάζει. Δεν αντέχω, συνεχίζει εκείνη, όλη μέρα κλεισμένη εδώ μέσα. Δεν αντέχω. Εσύ νομίζεις ότι μπορεί να χορτάσει μια ζωή με το χρέος? Αν δεν μπορεί, έχει και χαρές του τη ζωή. Θα φύγω, τελείωσε, χώνεψέ το. Εσύ είσαι μεταμορφωμένος ο θάνατος. Και εγώ θέλω να ζήσω, τ' άκουσες? Βγάζω το κεφάλι μου έξω από το παράθυρο και βλέπω μέσα στο ξένο δωμάτιο. Μόνη της μιλάει. Σιδερώνει και μιλάει.